Πού είσαι, βρε Λιλιάνα, Αχ, άργησες? καλησπέρα, άργησες στην Λιλιάνα δουλειά. Χιώτη, κυρίες και κύριοι, τη γνωρίσαμε ο τύπος στη γωνία, μη μου πιάνει στο γατί, Ναι. Φοβερές επιτυχίες, φοβερές ακροάσεις, πάμε για 1 εκατομμύριο views. Σήμερα όμως σε βλέπω ντυμένη νοσοκόμα, έτσι. Τι είναι αυτά εδώ πέρα που μας έχεις φέρει? Είναι το μέλλον της δουλειάς μου που το ονειρευόμουν και δεν πέτυχα. Δούλεψα λίγο στο ΑΧΕΠΑ. Εντάξει. Ως νοσοκόμα εννοείς? Ναι, αλλά το πτυχίο μου, κάτσε δεν έφερε τα πτυχία μου, τα έχω εκεί. Θα τα δείξουμε μετά Ναι, στον ναι, κόσμο. ναι. Πόσα πτυχία έχεις? Πολλά, φίλε. Πολλά. Τώρα είμαι έτσι μια νοσοκόμα, έτσι για μέλλον. Μ' Συγγνώμη, αρέσουν αυτά. Οι νοσοκόμες φοράνε και γκραβάτα. Εντάξει, εγώ έχω εξαίρεση, sorry. Είσαι σεξι νοσοκόμα, γιατί βλέπω εδώ και ένα σορτσάκι. Έτσι πας στους ασθενείς, έτσι τους εξετάζεις? Ας πάρουν τηλέφωνο και εγώ θα τους ιατρέψω. Έχω και επιθέματα. Σήμερα πήγα και έβαλα. Τα επιθέματα πού ναι, είναι? με έχουν δώσει πολλή ενέργεια, βέβαια. Αυτά εδώ τα βάζεις, δίνουν ενέργεια? Ναι, και ενέργεια και... Μάλιστα, δηλαδή τι θα έλεγε στον κόσμο που μας παρακολουθεί? Έχω και έτσι στην πλάτη. Έτσι και έτσι στην πλάτη, ναι. Αυτά δίνουν ενέργεια, τι ακριβώς δηλαδή? Αυτό το πράγμα που έχεις εσύ, που έχεις πολλή ενέργεια και δίνεις στον κόσμο? Να ντυθώ πρώτα. Έτσι, λοιπόν, αυτά. Είναι το νέο μου γραφείο. Με εδώ λίγα δέχεσαι... αυτά, υπάρχει κρίση. Εντάξει. Δέχεσαι εδώ τους επισκέπτες, τους ασθενείς σου? Είναι πολλοί ασθενείς ή λίγοι? Έτσι όπως πάμε, θα έχουμε... Τι βλέπω εδώ, αυτό εδώ τι ποιότητα. είναι? Τι είναι αυτό εδώ? Αυτό... Να μας εξηγήσεις. Δείξτε το στην κάμερα. Πώς λέγεται αυτό? Αυτό είναι η καινούργια μου πένσα που την αγαπώ πάρα πολύ. Λέγεται Κόχερ. Έχει ντοντάκια, έτσι. Πιάνει τη φλέβα και τα αγγεία για να μην δημιουργήσει, νέο... όχι, για να μην δημιουργήσει αιμορραγία στην επέμβαση. Νέο χειρουργικό εργαλείο. Πάντοτε είναι στην ιατρική αυτό, το Κόχερ. Ναι, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ, εντάξει, εμένα με κάνει για να ανοίξω και ένα καπάκι του λαντιού της Μερσέντας μου, έτσι, αλλά με μένω στον δρόμο. Οι μάστορες δεν το χρησιμοποιούν αυτό? Εγώ με τα πάντα, φίλε, και μάστορα και... Βλέπω όμως και ένα μαχαίρι εδώ. Υδραυλικός. Το μαχαίρι τι ρόλο παίζει? Δεν είναι μαχαίρι, είναι νηστέρι. Νηστέρι είναι αυτό εδώ? Ναι, είναι νηστέρι. Και τι κάνει αυτό το νηστέρι? Άμα κάνει τάκ, πέφτει κάτω. Μπορείς να χειρουργήσεις με αυτό το νηστέρι? Όχι, αλλά άμα σε ενταγκώσει καμία καρχαρία, τάκ και κάτω. Με μαχαίρι και πιστόλι φτάνεις και στην Κρήτη, κύριε δημοσιογράφη. Συγγνώμη, μα πού βρίσκεσαι στη ζούγκλα? Όχι. Βλέπω εδώ και ένα τρυπάνι. Έχω πρόγραμμα. Το τρυπάνι τι ρόλο παίζει? Ας το νηστέρι μου, γιατί είναι πολύ καλό. Το τρυπάνι είναι τρυπάνι. Τρυπάς τα ώστα, τα οστά. Τα ώστα ή τα οστά? Όχι, τα οστά. Τρυπάς τα οστά, ναι, και τα μυαλά όπως τρούποσα και εγώ ανάμεσά σας. Μάλιστα, ό,τι επιθυμείτε στάρτε. Λοιπόν, έχεις γράψει κάποιο καινούργιο σκέτς που θα δείξουμε στον κόσμο? Αυτό που βλέπετε τώρα. Να σε αφήσουμε να δημιουργήσεις ένα Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Ναι. Τι σημαίνει η λέξη Κέμπελ? Κέμπελ? Δεν γνωρίζω. Ό,τι επιθυμείτε, θεά στάρ, Λιλιάνα Χιώτη. Πάμε να απολαύσουμε ένα θεατρικό σκέρτ. Να την απολαύσουμε, κυρίες και κύριοι. Λιλιάνα Χιώτη σε ένα νέο θεατρικό σκέρτ και σε λίγο επιστρέφουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Τι έχουμε σήμερα? Καλησπέρα. Τι έχουμε στη γραμμή? Ο κύριος Βαρουφάκης είστε? Α, πολύ ευχαρίστως. Θα ήθελα πολύ να σας ιατρέψω και να έρθετε στο γραφείο μου. Ναι. Α, καρδιογράφημα έχω βέβαια. Ένα λισοπαΐν για την αρχή. Αλλά πώς μπορώ να σας δω? Α, κάπου σας βλέπω έτσι, είστε άνετος και έτσι ματσός. Τέτοια θέλω κι εγώ. Τι άλλο έχω, ντεπώνει έχω, να ξέρετε, μια μπύρα μπορούμε να πίνουμε μαζί. Ειδικά καλοκαίρι ανοίγεις. Και στο τέλος με την θεραπεία και τη δικιά μου σφραγίδα. Χιώτη έτσι. Αχ, κύριε Βαρουφάκη. Αυτά.
Η κυρία που βλέπετε απέναντί σας δεν έχει φτάσει ακόμα στον προορισμό της. Πρέπει να συμμαζευτεί γιατί περιμένει η Ιταλίκα να σώσει τον Ιώρικα. Ωχ, ζεστάθηκα. Λοιπόν, αυτά. Μαζεύω και φεύγω γιατί είμαστε Αύγουστο μήνα. Έτσι κλείνω το υπολογιστή, εντάξει. Αχ, δεν με ξέρετε, δεν σας ξέρω. Σ' αγαπώ και υποφέρω. Έχω τη Λωρίδα, έτσι, ο εθνικός σύμβολο και η σημαία μας. Τσάου.